Θα ήθελα καταρχάς να ευχαριστήσω όλους τους παρευρισκόμενους για την εδώ παρουσία τους. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά μας να σας έχουμε σήμερα μαζί μας. Για τον Κυπριακό Οργανισμό Τουρισμού, η γερμανική αγορά αποτελεί αδιαμφισβήτητα κύρια προτεραιότητα. Μια αγορά με σοβαρές προοπτικές, ανέκαθεν ενσωματωμένη στις στρατηγικές μας κατευθύνσεις και τις στοχεύσεις μας. Θα ήθελα σήμερα να σας δώσω τη διαβεβαίωσή μου ότι η Γερμανία θα συνεχίσει να αποτελεί κρίσιμη προτεραιότητα για μας και ότι ένα μεγάλο μερίδιο των πόρων και των ενεργειών μας θα κατευθύνονται προς αυτή και τους Γερμανούς επισκέπτες της Κύπρου. Λόγω της κρίσιμης περίοδου που διανύουμε, θέλω να σημειώσω ότι οι ενέργειες μας είναι στοχευμένες και εξειδικευμένες. Αυτό όμως που έχει πρωταρχική σημασία για μας είναι όπως τα τελικά ωφέλη μετακυλούνται όντως αποτελεσματικά στους επισκέπτες μας. Γι' αυτό να είστε σίγουροι ότι οι ενέργειες και η εγρήγορσή μας προς τη διασφάλιση τούτου θα είναι αυξημένες. Όσον αφορά τη στρατηγική μάρκετινγκ και την παρουσία της Κύπρου στις διεθνείς αγορές, έχουμε εντατικοποιήσει και επικεντρωνόμαστε σε προθετικές ενέργειες και συνεργασίες που μπορούν να έχουν άμεση αποτελεσματικότητα. Οι κινήσεις μας εδώ στη Γερμανία, όπως εξάλλου και σε όλες τις αγορές ενδιαφέροντος, είναι πολύ μελετημένες. Και επειδή δίνουμε ιδιαίτερη σημασία στις σχέσεις μας με τους συνεργάτες μας στη φίλη χώρα, λαμβάνουμε πάντα σοβαρότατα υπόψη τις παρενέσεις και τις συμβουλές τους. Ως αποτέλεσμα, οι ενέργειες προβολής και πρόθεσης της Κύπρου είναι συστηματικές και συντονισμένες μέσα σε ένα ευρύτερο πλαίσιο εξωστρεφούς πολιτικής. Επιγραμματικά, θέλω ακόμη να επισημάνω ότι εφαρμόσουμε νέες μεθόδους προβολής και πρόθεσης, στοχεύοντας την καθιέρωση ενός ισχυρού μπραντ και επιδιώκουμε διαρκή διαφημιστική παρουσία και επικεντρωμένη στόχευση. Έχουμε πελατοκεντρικές προσεγγίσεις για να διασφαλίσουμε την ικανοποίηση των επισκεπτών μας και δεσμευόμαστε να γίνουμε πρωτοπόρος προορισμός στον τομέα ηλεκτρονικού μάρκετινγκ, έχοντας εφαρμόσει σύστημα ηλεκτρονικών κρατήσεων στη διαδικτυακή πύλη μας στο www.visitcyprus.com, την οποία σας καλώ να επισκεφτείτε. Θέλω να διευκρινίσω ότι η ύφεση σε καμιά περίπτωση μας παρέκλεινε από τους στρατηγικούς κατευθυντήριους άξονες για διαμόρφωση εμπλουτισμένου, αναβαθμισμένου και ποιοτικού τουριστικού προϊόντος. Γι' αυτό υπάρχει ουσιαστική πρόοδος στην πρόθεση και την υλοποίηση των αναπτυξιακών σχεδίων μας, μερικά από τα οποία ήδη έχουν αναφερθεί από τον αρμόδιο υπουργό μας, τον κύριο Πασχαλίδη. Ακολουθώντας ολιστικές προσεγγίσεις, κάνουμε συγκεκριμένες ενέργειες για συνεχή ποιοτική αναβάθμιση στον τομέα της διαμονής, της διατροφής και της φιλοξενίας. Η Κύπρος είναι προορισμός που κατεξοχήν στοχεύει στη διαφοροποίηση και την ποικιλομορφία μοναδικών εμπειριών, δίνοντας βαρύτητα στην ανάπτυξη ειδικών μορφών τουρισμού και οθώντας περαιτέρω επενδύσεις σε έργα με θεματικές προσεγγίσεις. Το πανέμορφο νησί μας, πέραν του ήλιου και της θάλασσας, παρέχει πλέον ένα ανανεωμένο και εξελισσόμενο συνδυασμό ευκαιριών για ενασχόληση και διασκέδαση και μάλιστα καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου. Η Κύπρος είναι ένας σύγχρονος ασφαλής ευρωπαϊκός προορισμός με υψηλές προδιαγραφές, με ζεστό, φιλικό και ανθρώπινο πρόσωπο, ψηλή ποιότητα, εξαιρετικές υπηρεσίες, μοναδικές στιγμές και μια ιδιαίτερη ατμόσφαιρα που πραγματικά δεν μπορεί εύκολα να περιγραφεί με λόγια. Είμαστε πραγματικά περήφανοι γιατί το νησί μας μεταβάλλεται προς το καλύτερο, εξελίσσεται και ομορφαίνει συνεχώς. Να είστε σίγουροι λοιπόν ότι θα κάνουμε ακόμα ό,τι περνά από το χέρι μας, ώστε να διασφαλίσουμε ότι οι Γερμανοί επισκέπτες της Κύπρου θα έχουν εμπειρίες υπέροχες, μοναδικές και ποιοτικές. Σας ευχαριστώ.